Τον Οκτώβριο του 2022 επιλέχτηκαν τα σχολεία της πιλωτικής φάσης εφαρμογής του προγράμματος Loop στην Ελλάδα. Συνολικά συμμετείχαν 80 σχολεία, 30 στην πειραματική ομάδα και 50 στην ομάδα ελέγχου από όλες τις βαθμίδες και τις περιοχές της χώρας. Από αυτά τα σχολεία, στο πρόγραμμα συμμετείχαν συνολικά 166 έμπειροι εκπαιδευτικοί ως μέντορες και 197 νέοι εκπαιδευτικοί. Κατά την περίοδο του Νοεμβρίου και του Δεκεμβρίου, όλοι οι συμμετέχοντες εκπαιδευτικοί συμμετείχαν σε επιμορφωτικές συναντήσεις για το πρόγραμμα. Συνολικά πραγματοποιήθηκαν 14 τέτοιες επιμορφωτικές συναντήσεις με διάφορες ομάδες μεντόρων και νέων εκπαιδευτικών. Μετά τις διακοπές των Χριστουγέννων και συγκεκριμένα από τα μέσα Ιανουαρίου του 2023 έως και τον Ιούνιο, δηλαδή το τέλος της σχολικής χρονιάς 2022-2023, πραγματοποιήθηκε επί 6 μήνες η πιλωτική φάση εφαρμογής του προγράμματος Loop. Κατά τη διάρκεια αυτής της πιλωτικής εφαρμογής, μέντορες και νέοι εκπαιδευτικοί συνεργάστηκαν στην εφαρμογή του προγράμματος εισαγωγής στο επάγγελμα νέων εκπαιδευτικών New Teachers Induction Program, το οποίο αναπτύχθηκε στην προηγούμενη φάση του προγράμματος. Το πρόγραμμα περιλάμβανε 14 θεματικές ενότητες και στα σχολεία δόθηκε ένας πλήρης σχετικός οδηγός με υλικό για όλες αυτές τις ενότητες. Το πρόγραμμα Loop καλύπτει ένα σημαντικό κενό στο ελληνικό εκπαιδευτικό σύστημα, όπου η εισαγωγή του θεσμού του μέντορα είναι πολύ πρόσφατη, προσφέροντας ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα υποστήριξης των μεντόρων και εισαγωγής των νέων εκπαιδευτικών στο επάγγελμα. Συνολικά ήταν μια χρονιά αλλαγών, ανάμεσα στις οποίες ήταν και η θεσμοθέτηση του μεντορισμού. Οι αλλαγές συνοδεύτηκαν από προβλήματα. Αν και νομοθετήθηκε ο μεντορισμός, δεν υπήρξε παρά μια αδρομερής πρακτική καθοδήγηση από την πλευρά της πολιτείας και οι συνάδελφοι τοποθετήθηκαν στο σχολείο μας σε διαφορετικές χρονικές στιγμές. Στις δυσκολίες αυτές το Loop, το πρόγραμμα και ο εξαιρετικά δομημένος οδηγός του υπήρξαν πολύτιμη αρρωγή, μια πυξίδα οργάνωσης, και κρίνοντας από το πόσο πολύ ωφεληθήκαμε όλα τα μέλη της μεντορικής σχέσης, θεωρώ ότι το πρόγραμμα κατάρτισης θα έπρεπε να παραμένει διαθέσιμο κάθε χρόνο σε υποψήφιους μέντορες. Η διαφορά του προγράμματος αυτού είναι ότι εξειδικεύεται πάνω στο επάγγελμα του εκπαιδευτικού, καθώς οι ενέργειες που προτείνει καλύπτουν πολυδιάστατα τη σύγχρονη εκπαιδευτική πραγματικότητα. Μας παρέχει πλούσιο και επαρκές υλικό με ενέργειες, ερωτηματολόγια, εργαλεία για την υποδοχή, κοινωνική και επαγγελματική ένταξη των νέων εκπαιδευτικών στη σχολική ζωή, υλικό για εμάς τους μέντορες ώστε να μπορούμε να υποστηρίξουμε και να στηρίξουμε τους νέους εισερχόμενους εκπαιδευτικούς, ένα υλικό το οποίο είναι οργανωμένο άψογα σε 14 ενότητες. Με την υλοποίηση του προγράμματος αυτού δεν υποφελούνται μόνο οι νέοι εκπαιδευτικοί που υποστηρίζονται πολυδιάστατα, αλλά και εμείς οι ίδιοι μέντορες. Ωφελημένος είναι ο διευθυντής του σχολείου, γιατί ενισχύεται και ο δικός του ρόλος στο κομμάτι του mentoring. Ωφελημένοι είναι και οι ίδιοι μαθητές, οι οποίοι απολαμβάνουν επαρκώς καταρτισμένους εκπαιδευτικούς. Και τέλος, ολόκληρη η κοινότητα ωφελείται από μια αποτελεσματική και επαρκή λειτουργία ενός σχολικού οργανισμού που λειτουργεί συνεργατικά με αυτούς, εκπληρώνοντας κοινούς στόχους και οράματα. Αποτελέσαμε από κοινού, μέντορας και νέοι εκπαιδευτικοί, μια ομάδα εργασίας με προγραμματισμένες συναντήσεις που στόχευαν σε εκπαιδευτικές καινοτομίες, μέσα από οργανωμένες διδακτικές δραστηριότητες και δειγματικές διδασκαλίες, για να τονωθεί η αυτοπεποίθηση των νέων εκπαιδευτικών, ώστε να δύνανται να αντιμετωπίσουν όλες τις εκπαιδευτικές προκλήσεις της σχολικής τάξης και γενικότερα του σχολικού περιβάλλοντος. Το υλικό που είχαμε στη διάθεσή μας, και ευχαριστούμε ιδιαίτερα το Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου γι' αυτό, μας εξασφάλισε τη συνεχή επιμόρφωση σε ευρύτατα πεδία έρευνας, τα οποία αξιολογήσαμε ομαδικά και εξατομικευμένα. Το πρόγραμμα Loop αξιολογήθηκε από τους νέους εκπαιδευτικούς, οι οποίοι είδαν μόνο θετικά τη συμβουλευτική καθοδήγηση mentoring, που τους βοήθησε να συνειδητοποιήσουν και να εξελίξουν πλήρως τις δυνατότητές τους, επιτυγχάνοντας κλιμακωτά την ποιοτική τους βελτίωση ως προς τη διδακτική πράξη, αλλά και ευρύτερα την επαγγελματική τους ενσωμάτωση στο σχολικό περιβάλλον. Το Loop είναι ένα πολύ ενδιαφέρον και χρήσιμο πρόγραμμα, το οποίο ενισχύει παλαιούς και νέους εκπαιδευτικούς. Θεωρώ ότι τα ωφέλη ήταν πολλαπλά και για το μέντορα και για το μεντορευόμενο. Ως μέντορας έμαθα πώς να προγραμματίζω σωστά και αποτελεσματικά όλες τις ενέργειες
τις οποίες ούτως ή άλλως διενεργούσα όταν ερχόταν ένας νέος συνάδελφος στο σχολείο, φροντίζοντας πάντα και πρώτα απ' όλα να είμαι άνθρωπος και να δημιουργώ ένα φιλικό κλίμα εμπιστοσύνης. Θεωρώ ότι ο θεσμός του μέντορα πρέπει να ενισχυθεί από την κεντρική εξουσία, να συνεχιστεί, να δοθούν κίνητρα και να υπάρχει υποχρεωτική σχετική επιμόρφωση για κάθε υποψήφιο μέντορα για να είναι αποτελεσματικό στο ρόλο. Με βάση το θεσμό του μέντορα, υλοποιήθηκε αρχικά η ενίσχυση των γνώσεων που είχα αποκτήσει από την αρχική περίοδο της επαγγελματικής μου εκπαίδευσης. Κατάφερα να αποκτήσω επαγγελματική γνώση και εμπειρία μέσα από την εμπειρία του μέντορά μου. Βρήκαμε μαζί πρακτικές λύσεις σε προκλήσεις με τις οποίες βρέθηκα αντιμέτωπη στο σχολείο μου και πάντα έβρισκα ψυχολογική υποστήριξη για τις ανησυχίες και τα άγχη μου. Η καθοδήγηση από έναν μέντορα προσέδωσε πρόσθετη αξία στην επαγγελματική μου ανάπτυξη και κινητροδότηση, καθώς επίσης συνέβαλε στην ενδυνάμωση της ικανότητας ενός νέου εκπαιδευτικού να αλληλεπιδρά και να συνεργάζεται με άλλους εκπαιδευτικούς. Με βάση την προσωπική μου εμπειρία, θα συνέστηνα να συνεχιστεί να προσφέρεται το πρόγραμμα αυτό στο σχολείο όπως και στο δικό μου, για την καλύτερη και πιο ομαλή ένταξη των νέων δασκάλων στο νέο χώρο εργασίας τους. Στα πλαίσια του προγράμματος Loop, η κυρία Κούτια μου έδωσε την ευκαιρία να εξοικειωθώ με διάφορες εκπαιδευτικές καινοτομίες και νέες τεχνικές διδασκαλίας. Το υλικό με το οποίο με εφοδίαζε ανατακτά χρονικά διαστήματα εξασφάλιζε τη συνεχή μου επιμόρφωση κατά τη διάρκεια της χρονιάς και με ενίσχυσε σε ένα ευρύ φάσμα εκπαιδευτικών δραστηριοτήτων. Μέσα από το πρόγραμμα αναπτύχθηκαν κάποιες μέθοδοι διδασκαλίας προκειμένου οι νέοι εκπαιδευτικοί να αποκτήσουν κύρος και αυτοπεποίθηση μέσα στη σχολική τάξη. Στη συνέχεια, ταξινομήθηκαν οι παράμετροι που παίζουν σημαντικό ρόλο στην εξισορρόπηση της προσωπικής και επαγγελματικής ζωής των νεοεισερχόμενων εκπαιδευτικών. Επίσης, ο μέντοράς μας, που είναι και ο διευθυντής του σχολείου μας, κ. Ανάργυρος Καραγιάννης, μας μετέδωσε τεκμηριωμένες στρατηγικές για τη διαχείριση της σχολικής τάξης. Μέσα από το πρόγραμμα Loop αναπτύχθηκε εξαιρετική συνεργασία μεταξύ όλων των εμπλεκομένων. Οι εκπαιδευτικοί συμμετείχαν ενεργά και με ενθουσιασμό καθ' όλη τη διάρκεια του προγράμματος. Πιστεύω ότι το πρόγραμμα Loop πρέπει να εξακολουθήσει να προσφέρεται και να υλοποιείται σε όλες τις σχολικές μονάδες. Στο πλαίσιο του προγράμματος υλοποιήσαμε συνολικά 8 ενότητες, από τις οποίες προέκυψαν σημαντικά αποτελέσματα που με βοήθησαν στο να μπορώ να αντιμετωπίσω πιο εύκολα τις επιτακτικές ανάγκες της σχολικής πραγματικότητας. Σε όλο αυτό το εγχείρημα θεωρώ ότι καθοριστικός ήταν ο ρόλος του μέντορα, ο οποίος πρέπει να έχει ως στόχο του να εμπνεύσει, να υποστηρίξει και να προσανατολίσει τον εκπαιδευτικό, ώστε να μπορέσει να ενσωματωθεί στο σχολικό πλαίσιο και να αισθανθεί ασφαλής έχοντας δίπλα του έναν εκπαιδευτικό, ο οποίος θα έχει το ρόλο του καθοδηγητή. Συνολικά, η συμμετοχή μου στο πρόγραμμα θεωρώ ότι με βοήθησε στην ευρύτερη επαγγελματική μου εξέλιξη και στην εξοικείωση με το νέο εργασιακό περιβάλλον μέσα από την ανάπτυξη μιας αποτελεσματικής σχέσης συνεργασίας με τον μέντορά μου. Το βασικό συμπέρασμα που προέκυψε από την πιλωτική εφαρμογή του προγράμματος Loop είναι ότι αποτελεί ανάγκη η ύπαρξη ενός δομημένου προγράμματος, το οποίο να υποστηρίζει τη σχέση μεντόρων νέων εκπαιδευτικών κατά τη φάση της εισαγωγής των τελευταίων στο επάγγελμα. Η εμπειρία της πιλωτικής εφαρμογής έδειξε ότι όταν οι εκπαιδευτικοί και τα σχολεία υποστηρίζονται κατάλληλα, μπορούν να κάνουν πολύ σημαντικά πράγματα. Όλοι οι συμμετέχοντες στο πρόγραμμα διατύπωσαν την άποψη ότι θα ήθελαν να δουν το πρόγραμμα Loop να υιοθετείται στο μέλλον και ως εθνική πολιτική για όλα τα σχολεία της χώρας.